Δεν φοβάστε μήπως αυτή η όξυνση δεν μας βγάλει σε καλό τελικά? Α, εδώ πιάσατε ένα πολύ μεγάλο θέμα. Το θέμα της οξύνσεως, οι παλαιοί, στα παλαιά αστυνομικά μυθιστορήματα διαβάζαμε τι ωφελείται. Όταν γινόταν ένα έγκλημα έψαχνε ο αρμόδιος ενδιάστοιπτος αστυνομικός. Αυτή η ένταση λοιπόν η οποία καλλιεργείται, θα πρέπει να δούμε ποιον ωφελεί, ποιοι την καλλιεργούν και για ποιο λόγο γίνεται. Μιλούσαν για τη θεωρία των δύο άκρων, για εμφύλιο ο οποίος γίνεται. Εγώ δεν θα μιλήσω γενικά και όριστα, εγώ θα κάνω συγκεκριμένη καταγγελία ότι υπάρχουν παρακρατικοί μηχανισμοί αυτονομημένοι. Δεν πιστεύω ότι έχει γνώση αυτού του θέματος ούτε ο κύριος Πρωθυπουργός, ούτε ο αρμόδιος υπουργός δημοσίας τάξεως, προστασίας πολίτη, όπως λέγεται. Παρακρατικούς πού στο, δηλαδή. Μέσα στο κράτος. Μέσα στο κράτος. Μέσα στο κράτος. Στην αστυνομία, στα σώματα ασφαλείας. Ενδεχομένως και ιδιώτες, ενδεχομένως και την ένταση. Αυτό ακριβώς το οποίο μίλησε προηγουμένως ο κύριος Ταλαμάγκας. Επιδιώκει την πόλωση. Εγώ συγκεκριμένα έχω και πληροφορία από ανθρώπους ότι ενδεχομένως, και θα γίνω και πιο συγκεκριμένος και ημερομηνιακά, έως τις 20 Φεβρουαρίου που είναι η μεγάλη πανελλήνια απεργία κλπ. Ναι. Να υπάρξει προβοκάτσια εις βάρος της Χρυσής Αυγής. Να πάτε εσείς κύριε Μάκη, σχημαλόγου, όχι όψη που δεν θα έχει καμιά σχέση με τη Χρυσή Αυγή. Κάποιοι βρώμικοι μηχανισμοί να κάνουν κάτι το οποίο να είναι να στρέφεται, υποτίθεται, κατά του ΣΥΡΙΖΑ. Θα ήταν βούτυρο στο ψωμί αυτή τη στιγμή της κυβέρνησης, αλλά όχι μόνο της κυβέρνησης, και κάτι μιας καταστάσεως. Όχι, κρατάμε την ψυχραιμία μας, πιστεύω ότι και από πλευράς της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ, όχι των παράπλευρων δυνάμεων που βρίσκονται δηλαδή δίπλα του, υπάρχει αυτή η ψυχραιμία. Αλλά σίγουρα κάποιες δυνάμεις οι οποίες βρίσκονται και πάνω από την κυβέρνηση, οι δυνάμεις δηλαδή που θέλουν να περάσουν το μνημόνιο, που θέλουν να περάσουν όλα αυτά τα μέτρα κτλ., θα ήταν βούτυρο στο ψωμί τους ότι εμείς ασώνουμε, διότι εδώ στην Ελλάδα υπάρχει ένας εμφύλιος. Από τη μια πλευρά η Χρυσή Αυγή θα χτυπήσει, χτυπάει το ΣΥΡΙΖΑ, γι' αυτό σας μιλάω για προβοκάτσια χοντρή την οποία προσπαθούν να στήσουν. Και την καταγγέλω. Ορίστε. Και να το φορτώσουν σε εμάς ακριβώς. Και το καταγγέλω δημοσίως αυτό το πράγμα. Η δημοσιότητα είναι η καλύτερη άμυνα, όπως ξέρετε, πάνω σε αυτό το πράγμα.